Έλεγα λοιπόν, ποιο σχολείο έχει το κωδικό 7? Το δεύτερο λύκειο Κέρκυρας. Άρα όταν θα πάω να κάνω τα ερωτήματά μου θα ξέρει και θα μου δώσει Μπελέρχας δεύτερο λύκειο Κέρκυρας. Ενώ δεν υπάρχει στον πίνακα καθηγητές το δεύτερο λύκειο Κέρκυρας. Υπάρχει μόνο ο κωδικός του που έχει πάει και τον έχει συνδέσει με τον κωδικό αυτόν εδώ. Ωραία. Το ίδιο θα κάνω και με την ειδικότητα. Αυτός ο Μπελέρχας φερειπίν κωδικός ειδικότητας. Πάω πάλι, σέρνω με το ποντίκι μου και πάω στον κωδικό ειδικότητας του πίνακα ειδικότητας. Ναι, να συνδέσω κωδικό ειδικότητας, σωστά σημάδεψα με το ποντίκι, δημιουργία. Μου το δείχνει και εξάλλου από πού πάει η γραμμή που. Η γραμμή δεν είναι τυχαία, είναι στο κωδικό ειδικότητας, εδώ στο κωδικό ειδικότητας. Ο Μπελέρχας λοιπόν έχει κωδικό ειδικότητας 4. Τι είναι το 4? Εδώ μέσα είναι φιλόλογος. Άρα αυτός είναι φιλόλογος. Το μυρίστηκε. Κωδικός πανεπιστημίου. Συνδέω επίσης το κωδικό πανεπιστημίου εδώ με το κωδικό πανεπιστημίου του πίνακα πανεπιστήμια και λέω δημιουργία. Ωραία. Βλέπετε όταν τα μεγαλώνω οι γραμμές πάει πέρα εδώ, θα παίζει κιόλας με αυτό. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, εάν χτυπήσω στη γραμμούλα εδώ πέρα γίνεται το ενεργό και γίνεται, βλέπετε, παχύ. Εάν θέλω να διαγράψω τη σχέση όπως είναι ενεργό, απλά πατάω delete και λέει ναι σίγουρη, ναι. Και μετά λέω δεν ήθελα να το κάνω, ξαναδημιουργώ τη σχέση. Ναι. Ωραία. Τώρα οι σχέσεις έχουν γίνει. Έχουν γίνει σχέσεις. Ωραίες είναι. Κλείνω. Θέλετε να αποθηκεύσετε ο γάτος ο εξωτερικός. Θέλει να μπει μέσα. Εγώ δεν θέλω να μπει μέσα. Ταΐστηκε. Αλλά θέλει να μας κάνει και παρέα. Του γείτονα είναι. Λοιπόν, ναι, θέλω να τις αποθηκεύσω. Πρόσεξε ότι δεν έχουν εμφανιστεί οι σχέσεις εδώ πέρα αριστερά με κάποιο τρόπο όπως εμφανίζονται οι πίνακες και οι καθηγητές. Για την ακρίβεια δεν μπορώ, οι πίνακες, τα ερωτήματα κλπ. Δεν μπορώ καν να δω, δεν ξέρω αν φαίνεται από κάπου, εγώ δεν μπορώ να το δω αυτή ότι έχω σχέσεις. Αν πάω όμως στο εργαλείο βάση δεδομένων, έτσι στο μενού μου και βάλω σχέσεις, εμφανίζονται οι σχέσεις. Okay. Εμφανίζονται οι σχέσεις. Είναι μία οντότητα και αυτές. Αφού έκανα λοιπόν τις σχέσεις, για να δω τώρα πώς μπορώ να κάνω ερώτημα που να παίρνει δεδομένα από πολλούς πίνακες. Στο πίνακα καθηγητές έχω κωδικούς για μερικά πράγματα, οι οποίοι δεν μου λένε κάτι, αλλά για να δω τι κατάφερα με τις σχέσεις. Θα κάνω λοιπόν ένα ερώτημα. Πάμε δημιουργία, σχεδίαση ερωτήματος. Δεν θα πάρω τώρα έναν μόνο πίνακα, θα πάρω και τους 4. Να δούμε αν θα τους αξιοποιήσουμε και τους 4. Ας πούμε ότι θέλω το εξής εγώ. Χωρίς να βάλω φίλτρα, μπορώ να βάλω και φίλτρα φυσικά. Οι σχέσεις βλέπετε εμφανίστηκαν στο ερώτημα που φτιάχνω, είναι οι σχέσεις που έβαλα εγώ. Θέλω το επώνυμο, το όνομα. Το φύλλο φαίνεται και από το επώνυμο και από το όνομα. Έχει νόημα να το βάλω μόνο αν πρόκειται να πάρω μόνο γυναίκες ή μόνο άντρες. Διαφορετικά φαίνεται και από το ονοματεπώνυμο. Ας βάλω και να βάλω. Θέλω το σχολείο. Προσέξτε, δεν πάω στο κωδικό σχολείο. Από τον πίνακα καθηγητές παίρνω το επώνυμο και το όνομα και πάω στο σχολείο για να βάλω το σχολείο. Στο πίνακα σχολείο. Και αυτός θα καταλάβει να συνδέσει, ναι, θα καταλάβει. Και τι ειδικότητα έχουνε. Δεν πάω στο κωδικό ειδικότητας. Ο κωδικός ειδικότητας, εκεί αν έχει τον Μπελέρχα μέσα, θα δει τι κωδικό ειδικότητας έχει και εφόσον ζητάω την ειδικότητα εδώ, θα μου το δώσει. Και θέλω και το Πανεπιστήμιο Αποφοίτησης. Πάω στον πίνακα Πανεπιστήμια και όχι στο κωδικό Πανεπιστημίου. Να εκτελέσουμε. Από εδώ από το θαυμαστικό εκτελούμε, δεν θυμάμαι να σας το είπα, εκτελούμε. Μια χαρά τα έχει τα πράγματα. Η κυρία αυτή βρήκε από τον πίνακα καθηγητές
ότι λέγεται Ασπρούδη και λέγεται Αθανασία, είχε τον κωδικό ειδικότητας τάδε και πήγε αυτό το νούμερο, ζήτησα το σχολείο και βρίσκει εκεί πέρα ότι είναι το δεύτερο γυμνάσιο, ότι έχει ειδικότητα αγγλικών μέσα από τον πίνακα ειδικότητας και το έχει τελειώσει στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Τέλεια. Προβολή σχεδίασης πάλι. Εδώ πέρα μπορώ φυσικά να πω, ξέρεις, θέλω τους μαθηματικούς. Τους μαθηματικούς. Μάθ και αστεράκι. Τους μαθηματικούς. Ναι. Μόνο η μαθηματική. Και άλλο φίλτρο. Τους μαθηματικούς που εδώ στα κριτήρια έχουν τελειώσει. Θέλω λοιπόν όλους τους μαθηματικούς που τελείωσαν στο Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Γιατί μου είπαν, κάποιο πουλάκι μου σφύριξε, ότι όλοι που τέλειωσαν το Πανεπιστήμιο της Πάτρας τους έδωσε πλαστά πτυχία και είναι, ξέρω εγώ, και εγώ κάνω έλεγχο. Και θέλω να βρω ποιοι είναι για να τους κλείσω φυλακή. Πάτρα, Πάτ και αστεράκι. Αν υπάρχει και Πάτμος μέσα, την πάτησα, θα μου τα βγάλει όλα. Η Πάτμος δεν έχει πανεπιστήμιο. Να το. Φίλτρα εδώ, φίλτρα εκεί, φίλτρα παραπέρα. Νομίζω ότι με αυτό εδώ που κάναμε τώρα ουσιαστικά έχουμε μάθει ότι έχει ζητήσει ο κύριος Ανδρώνικος. Ωστόσο θα το κουτσομπολέψουμε λίγο ακόμα και θα σας δείξω και πώς γίνεται μία φόρμα. Ο κύριος Ανδρώνικος δεν ζήτησε φόρμα, μάλιστα εγώ τον ρώτησα. Η φόρμα είναι ένα στοιχείο χαρακτηριστικό της φυσιογνωμίας μιας βάσης δεδομένων. Ας πούμε, η βάση δεδομένων που χρησιμοποιώ εγώ στην υπηρεσία μου, ναι, τώρα θέλει να εγκαταστήσει, τι πατήσαμε, αυτή που χρησιμοποιώ εγώ στην υπηρεσία μου έχει μια φόρμα, βγάζω εδώ πέρα, ξέρω εγώ, Μπελέρχας, πάλι ξένα και αστεράκι και θα μου βγάλει εμένα, ο Μπελέρχας ο Κωνσταντίνος, ο οποίος μια καρτέλα εργαζομένου, δηλαδή με διάφορα στοιχεία, αλλά μου είπε ότι αφού δεν σας έδειξα τίποτα για φόρμα, δεν έχω τέτοια απέτηση. Όποιος θέλει θα το επιχειρήσει με τις οδηγίες που θα σας δώσω. Τώρα λοιπόν έχω αυτά που θέλω. Τι ήθελα εδώ πέρα? Μαθηματικούς της Πάτρας. Μπορώ να πω και θέλω τους μαθηματικούς του 4ου γυμνασίου της Πάτρας. Να φιλτράρω κι άλλο. Κλείνω. Ερώτημα 1. Ναι, να αποθηκεύσω τις αλλαγές και να πω μαθηματική Πάτρας. Φυσικά μπορώ να αξιοποιώ αυτό το ερώτημα. Βλέπετε, το μαθηματική Πάτρας εμφανίζεται ως από κάτω, το ερώτημα μαθηματική Πάτρας, από κάτω και από τον πίνακα σχολεία και από τους 4 πίνακες, γιατί πήρα στοιχεία και από τους 4. Εάν πάω εγώ και διαγράψω μία σχέση, αυτό το ερώτημα θα βγάζει τρέλες. Φαινομενικά θα δείχνει ότι έβγαλε αποτελέσματα, αλλά θα σας βγάζει 10 φορές τον τάδε Παπαδόπουλο, τον ίδιο, ότι τέλειωσε και στην Πάτρα, ότι τέλειωσε και ότι είναι και μαθηματικός, ότι είναι και φυσικός. Δεν θα βγάζει νορμάλ στοιχεία και κάθε φορά αν κανείς ψάξει τη σχέση που διέγραψε, θα καταλάβει γιατί βγάζει τις τρέλες που βγάζει. Δεν μας ενδιαφέρει γιατί βγαίνουν οι τρέλες όταν βγαίνουν, μας ενδιαφέρουν να βγάζουμε τα σωστά πράγματα όπως τα θέλουμε. Πάω ξανά στις σχέσεις και εδώ πέρα μπορώ να συνδέσω και το σχολεία, ας πούμε, το σχολείο με το πανεπιστήμιο. Όχι, να μην συνδέσω τίποτα άλλο. Μπορούν να γίνουν τέτοιες συνδέσεις, μπορούν να γίνουν διάφορες συνδέσεις αναλόγως τι στοιχεία έχω.
Προς το παρόν λοιπόν